Κρατήστε σημειώσεις φοιτητές. Αυτές είναι οι φιλοσοφικές φράσεις που θα αναρτάτε στους λογαριασμούς σας στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης σε χιλιετίες από τώρα. Είμαι ο άρχοντας του κάτω κόσμου και τα πάρτι μου είναι για να πεθάνεις. Κυριολεκτικά. Το να είσαι σκλάβος στην αρχαία Ελλάδα είναι ακόμα χειρότερο από το να είσαι στο Hogwarts με ακανόνιστα ωράρια. Χάρη, είσαι μαραθωνοδρόμος. Έτρεξα το μαραθώνιο της μαγείας με τη σκούπα στο χέρι και τα ξόρκια στα χείλη μου. Είναι σωστό να λέμε Έλληνες, όχι we Greeks. Πίνω κρασί και νερό 50-50 για να μην μεθύσω. Ναι, το χαρτί τουαλέτας δεν είναι τόσο μαλακό και απαλό. Ο αδελφός μου και εγώ εφεύραμε το πρώτο ξυπνητήρι στον κόσμο ενώ παίζαμε με πέτρες. Πέτρες που έπεφταν πάνω σε ένα γκόγκ